Είμαι άεργος γραμμένος στο νοέγ, μες στη λίστα σαν να είμαι dead. Περιμένω επιδόματα από το ΡΟΠΕ και ΠΕ, αφού δεν έχω λάδι μες στο ΤΕΝΕΚΕ. Το ταμείο ανεργίας είναι ένα προνόμιο, είναι ο μόνος μισθός μου κι αυτός με επιτόκιο. Το ταμείο ανεργίας είναι σπόνσορα ζωής, με πληρώνει για να κάθομαι επί της γης. Τεμπέλης δεν είμαι πια, απλώς δεν βρίσκω δουλειά. Παραγγέλνω σουβλάκια με κουπόνια του σκλαβενίτη και βλέπω Netflix μέχρι να μου κλέψουν το σπίτι. Το ταμείο ανεργίας είναι ένα προνόμιο, είναι ο μόνος μισθός μου κι αυτός με επιτόκιο. Το ταμείο ανεργίας είναι σπόνσορα ζωής, με πληρώνει για να κάθομαι επί της γης. Το ταμείο ανεργίας είναι απρονόμιο, είναι ο μόνος μισθός μου κι αυτός με επιτόκιο. Το ταμείο ανεργίας είναι σπόνσορα ζωής, με πληρώνει για να κάθομαι επί της γης. Το ταμείο ανεργίας είναι